Εάν επιλέξετε το Load Gallery, εμφανίζονται για λίγα δευτερόλεπτα οι οδηγίες πλοήγησης και μετά πρέπει να ξεκινήσετε να πλοηγήσετε. Με πατημένο και κρατημένο το αριστερό κλικ στο ποντίκι, μπορείτε να κοιτάξετε γύρω και να επιλέξετε κατεύθυνση. Με πατημένο και κρατημένο το αριστερό κλικ στο ποντίκι και τραβώντας το κατά πάνω ή κάτω, προχωράτε αντίστοιχα μπροστά ή πίσω. Μπορείτε επίσης να προχωρήσετε μπροστά, πίσω ή πλάγια με τα κουμπιά, τα βελάκια δεξιά στο πληκτρολόγιο ή τα κουμπιά W, A, S, D στην αριστερή μεριά του πληκτρολογίου. Ιδανικά, μπορείτε να συνδυάζετε ποντίκι και πληκτρολόγιο για την καλύτερη κίνηση. Με πατημένο αριστερό κλικ στο ποντίκι για να διαλέγετε την κατεύθυνση και συγχρόνως με το μπροστά ή πίσω κουμπί πατημένο για να προχωράτε.